Ερώτηση, με χέρια θέλω. Ποια νομίζετε ότι είναι η σωστή και η υγιεινή διατροφή? Και δεν θέλω να απαντήσετε όπως εγώ θέλω, τι νομίζετε εσείς? Για να δούμε. Η κυρία Αναστασία δεν είναι εδώ τώρα. Ορίστε. Όταν υπάρχει ποικιλία και μέτρο. Ποικιλία. Ποικιλία στο φαγητό. Δηλαδή μπορώ να έχω σήμερα γουρουνάκι στις σκάμπα, γουρουνάκι ψητό, γουρουνάκι με το μήλο στο στόμα. Ένα φίλο το μηνέρα το γεμάτο. Τώρα να κάνετε εσείς να πείτε και τώρα. Κάποιο τα χέρια εδώ πέρα. Αυτή πώς θέλει να νιώθουμε καλά, να νιώθουμε αδεξία, να μην έχουμε ό,τι μας κάνει και νιώθουμε καλά. Αν το πω αυτό το παράδειγμα, γιατί κάνουμε και σεμινάρια σε νεαρά άτομα απεξάρτηση από ναρκωτικά, ξέρετε, άμα ρωτήσετε έναν που παίρνει ηρωίνη, πότε νιώθει καλά? Δεν παίρνει ηρωίνη. Ή ρωτήστε τον Μπακλαβαδόγλου στην Ασλή με τον Νίκο, όταν έφαγε τους μπακλαβάτες, πότε νιώθει καλά? Θέλετε κάτι να πείτε, ίσως κάποια άλλη? Ναι, ορίστε. Σε δίαιτες πάνω σε διατροφή γιόγι, οι οποίες έχουν σπάσει παγκόσμια ρεκόρ σε ζωή, ας πούμε, βλέπουμε ότι πέρα από χόρτα, ας πούμε, και φρούτα, τρώνε και πολύ, ας πούμε, βούτυρο και γάλα. Γιόγι. Οι γιόγι, χωρίς να θέλω να δείξω το θέμα αυτό, κάνουν το εξής. Δεν ενδιαφέρει τώρα το τι κάνουν και γιατί το κάνουν, λέμε τι αποτέλεσμα έχουν. Ο ίδιος ο Γκάντι, όποιοι έχουν διαβάσει τη βιογραφία του, είχε χρόνιο γαστρεντερικό πρόβλημα και πολλές αλλαγικές παθήσεις, επειδή έπινε γάλα από αγελάδα. Όταν το σταμάτησε λίγο πριν το τέλος της ζωής του, και έγραφε ο ίδιος βρήκε επιτέλους ησυχία. Και δεν ξέρω αν γνωρίζετε, ο ίδιος ο Ιπποκράτης είχε πει: μείνετε μακριά από το γάλα της αγελάδας. Ο Ιπποκράτης του. Οπότε, άμα σας πει, πείτε σε πάτε στον γιατρό και πείτε ποιος γιατρός, πες ο Ιπποκράτης μας, το γράφει. Και άμα σας πει που το γράφει, πείτε στον γιατρό, διαβάστε που γράφει ο Ιπποκράτης. Κάποια άλλη αντίληψη κάνει η υγιεινή διατροφή, ορίστε. Κατά τη γνώμη μου, η υγιεινή διατροφή είναι εκείνη που στο τραπέζι επάνω θα είναι εξίσου οι φυτικές και οι ζωικές τροφές και να έχουμε ένα κανονικό ωράριο και ωράριο νωρίς. Όχι 11 το βράδυ, 7 με 8 το απόγευμα σε λίγο. Μάλιστα. Κάποια άλλη γνώμη? Ορίστε. Το γεύμα θα αποτελείται μόνο από μία πρωτεΐνη. Τα γεύματα Θα αποτελούνται μόνο από μία πρωτεΐνη θα τρώμε την ημέρα. μια πρωτεΐνη την ημέρα. Θα τρώμε τα φρούτα και τα λαγανικά, αλλά. Και μια πρωτεΐνη. Μια πρωτεΐνη. Ξέρετε πόσες πρωτεΐνες υπάρχουν στη φύση για να φάμε? Τώρα υπάρχουν, ναι. Ξέρετε πόσες πρωτεΐνες μπορεί να παράγει αυτό το σώμα? Πάνω από 100.000. Άμα περιμένουμε μια φορά μια πρωτεΐνη την ημέρα, αντί σε 100.000 μέρες θα έχουμε πάρει τις πρωτεΐνες που θέλουμε. Κάποια άλλη γνώμη? Εγώ είπα επιλογές τροφές, μικρές ποσότητες, μικρά γεύματα. Μικρές ποσότητες, μικρά γεύματα. Φρούτα, λαχανικά, όσπρια. Μάλιστα. Κάποια άλλη γνώμη? Ορίστε. Η μεσογειακή δηλαδή. Λαχανικά, έχει γάλα. όσπρια, μεσογειακή. Εσείς? Στην υγιεινή διατροφή, η οποία δεν ταιριάζει καθόλου υπόλοιπα και καθόλου ζωική πρωτεΐνη. Κάποια άλλη γνώμη? Ορίστε. Από όλες τις προτές, αλλά με μέτρο. Παν μέτρον άριστο. Μάλιστα. Εδώ θα πρέπει να διαφωνήσω. Το παν μέτρον άριστο ισχύει διαφορετικά. Μέτρο σε αυτά που κάνουν καλό και τελείως αποχή σε αυτά που βλάπτουν. Αυτό είναι το παν μέτρον άριστο. Δυστυχώς εμείς το θεωρούμε ότι λίγο για όλα δεν ισχύει. Αρχαία μου πράγμα και αυτό είναι σαν εγκράτη. Δηλαδή με γυμναστική πάλι συμβάζεται. Ορίστε. Δηλαδή με γυμναστική Δηλαδή και με γυμναστική πάλι συμβάζονται. Βραδίκια με γυμναστική. Μόνο που τις βαριές Πάνε το καζάνε. Να τρώσει πορτανικά και να γυμνάζεσαι. Είδατε, έχουν πολύ καλά ιδέα. Ασχολείστε με τον αθλητισμό. Οι καλύτεροι προπονητές του κόσμου στους Ολυμπιονίκες, ξέρετε σε τι διατροφή τους βάζουν, ειδικά στην περίοδο προετοιμασίας? Δεν μιλάω για αυτά. Μιλάω σε φυσιολογικό επίπεδο. Τελείως vegan, τελείως φυτοφαγική. Ούτε γραμμάριο ζωικής προέλευσης. Έχετε δει τους ταινίστες όταν παίζουν τένις την ώρα που κάνουν το διάλειμμα στο ημίχρονο? Πολλές φορές τι κάνουνε? Βγάζουν μπανάνες και τρώνε, σαν τους πίθηκους. Γιατί δεν βγάζουν σνίτσελ ή ένα στέικ να φάνε και τρώνε την μπανάνα? Γιατί η μπανάνα απελευθερώνει ενέργεια. Και όσοι έχουν κάνει διατροφολογία, διαιτολογία, ξέρουν ότι έχω ολόκληρη
Ηλία, παρουσίασε το. Ο μύθος της πρωτεΐνης. Πρώτα απ' όλα το δούμε πολύ πρωτεΐνη, ένα από τα ανόητα που συμβαίνουν το εξής. Την πρωτεΐνη όπως την παίρνει ο οργανισμός, δεν την αφομοιώνει έτσι. Ξέρετε πρώτα πρέπει να κάνει. Κάνει καταβολισμό, την διασπάει και μετά κάνει αναβολισμό, την ξανασυνδέεται για να την αφομοιώσει. Αυτό που χρειάζεται όμως είναι υδατάνθρακες, σαν μορφή ενέργειας. Άρα με σύνθετους πολυδατάνθρακες έχετε μεγαλύτερη ενέργεια, μεγαλύτερη διάρκεια. Οι μαραθωνοδρόμοι όταν τρέχουν τι τους δίνουνε? Ζάχαρη. Δεν τους δίνουνε τα σουβλάκια. Έλα, πίτα γύρω, φάει. Πάει πίτσα. Delivery. Τρέχει το delivery από πίσω. Γι' αυτό το λόγο, για να έχουμε το γύρο. Γιατί έρθουν τα delivery όμως? Γιατί βλέπετε πολύ τηλεόραση και πολύ ήμας έχει περάσει από εδώ. Βλέπω στους δρόμους πολλές μοτοσυκλέτες. Και ξέρετε πως τρέχουν στα Αθήνα αυτή τα delivery? Δημόσια κίνηση. Αυτή η καμιλοπάρδαλη στην Αφρική κάνει κάτι παράξενο, ανακάλυψαν οι επιστήμονες. Αυτή η καμιλοπάρδαλη τρώει κόκαλα. Κοιτάτε παράξενο αυτό. Ότι οι επιστήμονες μελέτησαν. Αναισθητοποίησαν την καμιλοπάρδαλη και πήραν αίμα. Και ειδού το φαινόμενο αυτή η καμιλοπάρδαλη πάσχει από οστεοπόρωση. Τώρα προσέξτε. Ερωτήματα. Πρώτη ερώτηση. Πού ξέρει αυτή η κυρία η όμορφη ότι έχει οστεοπόρωση? Ούτε αστεϊκή μας ανάλυση έκανε, ούτε εξετάσεις. Πολύ ωραία. Ένστικτο σημαίνει στη μοριακή και ιατρική βιολογία ότι είναι γραμμένο στο DNA της. Προσέξτε, το DNA της, το πρωταρχικό, τα γενετική δεν είναι γραμμένο να τρώει κόκαλα, ήταν γραμμένο να τρώει ακακία. Γιατί οι καμιλοπαρδάλες στρέφονται μόνο με ακακίες και μόνο τις ακακίες στα ψηλά. Τα καλά τα φιλαράκια, που έχουν μεγάλη ποσότητα ασβεστίου. Το δεύτερο το ερώτημα είναι από πού ξέρει πού να πάρει το ασβέστιο η καμιλοπάρδαλη? Δεν έκανε σεμινάρια διατροφολογία στα οστά υπάρχει ασβέστιο. Το τρίτο είναι από πού ξέρει πόσο ασβέστιο να πάρει. Γιατί άμα έχει υπερασβέστωση θα δημιουργήσει πέτρες στα νεφρά, πρόβλημα στη χολιδοχοκίστη, μέχρι και καρκίνο και προβλήματα στο θηροειδή. Από πού ξέρει η καμιλοπάρδαλη πότε να σταματήσει να παίρνει το ασβέστιο? Όλα είναι σφιχτό. Αυτό το ζώο φαίνεται πιο σοφό από όλους εσάς το τι να φάει. Για ένα λόγο και μόνο. Γιατί δεν έχει εγωισμό. Γιατί όταν κάποιος ή κάτι το ενεργοποιεί τα αγωνία του λέει φάει αυτό, λέει ναι. Όταν κάποιος ή κάτι που θέλει να σας μιλάει και σας λέει θα φας αυτό γιατί είναι καλό, εμείς ξέρετε τι λέμε? Θα παραγγείλω το delivery. Γι' αυτό. Το ερώτημα είναι γιατί έχει οστεοπόρωση? Γιατί είχαμε πει τις προάλλες ότι κανένα ζώο στη φύση δεν πάσχει από τις ασθένειες που πάσχουν οι άνθρωποι. Εκτός και αν ο άνθρωπος έχει κάνει κάτι για να υποφέρουν τα ζώα. Αυτό το ζώο στην Αφρική υποφέρει από εσάς και από μένα, εδώ τους πολιτισμένους. Γιατί? Γιατί επειδή έχουμε πολλά αυτοκίνητα και πολλά delivery, παράγουμε πολύ μονοξίδιο και διοξίδιο του άνθρακα, πηγαίνει στην ατμόσφαιρα, με τη μορφή συννέφων πάει στην Αφρική, έχουμε το φαινόμενο της όξινης βροχής. Πέφτει η όξινη βροχή και τραβάει, λιώνει το ασβέστιο από το χώμα και οι ακακίες δεν μπορούν να έχουν αρκετό ασβέστιο στα φύλλα, οπότε η καμιλοπάρδαλη αποκτά οστεοπόρωση. Προσέξτε τώρα, το ζώο αυτό έχει οστεοπόρωση όχι γιατί διάλεξε να έχει οστεοπόρωση, όχι γιατί είναι εξαπλωμένο στον καναπέ και παίζει με τον τηλεκοντρόλ και δεν κινεί τους πεις του, είναι γιατί κάποιος άλλος δεν μπορεί από το φαγητό να βρει. Το πρωταρχικό της ένστικτο που είναι γραμμένο στο DNA είναι καμιλοπάρδαλη τρως ακακία. Εδώ ξέρετε τι έχουμε? Μετάλλαξη. Γιατί? Πρέπει να ξαναγραφτεί αυτό το DNA. Όπως αυτό το laptop, για να ξαναγράψει ένα CD, πρέπει το laser disk να έρθει και ακριβώς έτσι, πρέπει όπως είναι το DNA εδώ, το κόκκινο που λέει φάει ακακία, έρχεται μια μορφή ενέργειας όπως αυτό το πράγμα που βλέπετε έτσι, και το ξαναγράφει και λέει φάει οστά. Και αυτή η καμιλοπάρδαλη που μέχρι προχθές περπατούσε συνάμενη, κουνάμενη και τα οστά τα δίπλα της, τώρα ξαφνικά τι κάνει? Όπως με τα σκυλιά του Παυλόφ. Και τα κοιτάει και λέει, wow, λέει τι σπέχει, λένε οι Γερμανοί. Και πέφτει και κοιτάξτε τι, ωραία και τα... Και η φιλενάδα της έχει φύγει και την κοιτάει και λέει, τι κάνεις πολύ καλή, πολύ μορφή, πολύ ξεφιαλισμένη. Εμείς είμαστε όλες φυτοφάγες. Έχουμε δώσει όρκο, δεν θα αγγίξουμε ποτέ ζωικά προϊόντα. Και αυτή λέει, ούτε και με νοιάζει.
είναι ωραίο και μ' αρέσει. Ξέρετε πόσο τρώει αυτή η καμιλοπάρδα τα οστά? Το φαινόμενο ονομάζεται οστεοφαγία. Μέχρι που το ασβέστιο αποκαθίσταται. Μετά ξέρετε τι κάνει? Ξαναγυρίζει και τρώει την ακακία. Για να ξαναγυρίσει να φάει την ακακία, πρέπει πάλι κάποιος ή κάτι εδώ στον πυρηνή να κάνει τι? Είχαμε μιλήσει την προηγούμενη φορά για το αγαποτόνιο. Είχαμε πει. Θέλω να ρωτήσω κάτι εδώ. Όσα θέλει. Είναι ένα παιδί το ασβέστιο και την διατροφή. Στο βιβλίο σας πέρισα μια ματιά χθες. Πολύ πρόκειται έτσι. Διάβασα ότι το ζήτημα δεν είναι να παίρνουμε ασβέστιο, αλλά να μην χάνουμε. Βεβαίως. Η οστεοπόρωση, βλέπετε, για όλα αυτά τα ζητήματα, από το Σεπτέμβριο θα πιάσουμε ένα-ένα. Δεν θέλω τώρα να πηγαίνω τόσο πολύ στην ανάλυση. Γιατί επειδή δημιουργήθηκαν οι συνθήκες εδώ στην πόλη σας, κάθε μήνα θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για όλα αυτά τα ζητήματα. Και θα δείτε, θα πέσουν πολλές φορές τα λέπια από τα μάτια σας και θα κάνετε πολλές φορές wow. Ούτε θα το πιστεύετε εσείς οι ίδιοι. Τι και πώς μπορεί να γίνει. Γιατί η οστεοπόρωση δεν έχει να κάνει ότι δεν υπάρχει αρκετό ασβέστιο. Η αιτία της οστεοπόρωσης είναι ότι το ασβέστιο φεύγει από τα οστά. Το θέμα είναι γιατί φεύγει. Στην περίπτωση της καμιλοπάρδαλης φεύγει γιατί δεν μπορεί να πάρει από την τροφή. Αλλά σε εσάς, στους ανθρώπους, φεύγει όχι γιατί δεν μπορείτε να το πάρετε τροφή, αλλά γιατί παίρνετε περισσότερη πρωτεΐνη. Η περισσότερη ζωική πρωτεΐνη δημιουργεί όξινο pH στο αίμα σας και όταν το pH είναι όξινο, δηλαδή πάει κάτω από το 7,34, τότε ο οργανισμός είναι στα κόκκινα, είναι σε συνθήκες πανικού. Είναι σαν να μας παίρνουν τα ήμια. Οι Τούρκοι μπήκανε, μας πήραν τη σημαία, κάπως έτσι νιώθει το σώμα. Ξέρετε τι κάνει το σώμα για να ησυχάσει πάλι? Να στείλει τους οικάδες, τις δυνάμεις καταδρομών. Παίρνει ασβέστιο από τα οστά και το χρησιμοποιεί για να κάνει αλκάλωση. Το οποίο σημαίνει όσο περισσότερο κρέας και γάλα τρώτε, τόσο περισσότερη οστεοπόρωση έχετε. Οι τρεις πρώτες χώρες σε οστεοπόρωση είναι η Δανία, η Ολλανδία και η Ελβετία. Όταν λοιπόν σας ρώτησα ποια είναι η υγιεινή διατροφή, όλοι μου απαντήσατε, δώσατε μια απάντηση με πολλή γνώση. Η υγιεινή διατροφή είναι η διατροφή που είναι καλή για τα γονίδια σας. Και αυτή είναι τελείως προσωπική σας υπόθεση. Εγώ δεν μπορώ να σας πω τι θα φάτε. Γιατί εγώ δεν ξέρω τις ανάγκες σας. Φυσικά ναι, μέσα από το φυτοφαγικό βασίλειο. Αλλά υπάρχουν δύο βασικές προϋποθέσεις. Η πρώτη προϋπόθεση είναι, εκτός που τα γνωρίζουμε, να θέλουμε να κάνουμε κάτι. Και η δεύτερη προϋπόθεση είναι το πόσο πραγματικά και τι σχέση έχουμε με το φαγητό. Βλέπετε, χθες σας είπα ότι το φαγητό πρέπει να είναι μια αγία τριάδα. Είναι μια τριάδα σε αυτό που έχει φτιάξει το φαγητό και εγώ. Δεν είμαι εγώ και το φαΐ. Και όταν μιλήσαμε χθες για την παχυσαρκία, σας είπα το εξής. Εάν το ίδιο αντικείμενο γίνεται αντικείμενο μίσους και αντικείμενο αγάπης, τα γονίδια μου αντιδρούν, το ανοσοποιητικό μου σύστημα αντιδρά και έχω πολλά προβλήματα. Δηλαδή, όταν τρελαίνομαι για πάστες, αλλά την ίδια στιγμή τη συχαίνω με την πάστα. Γιατί άμα φάω τις πάστες που πρέπει να θέλω να φάω, τι θα γίνει? Φου, το ζάχαρο. Όταν αγαπάω κάτι και μισώ κάτι, το συχαίνομαι, αλλά το θέλω απερίγραπτα. Είναι πάθος και είναι πόθος. Ξέρετε αυτά τα διφορούμενα μηνύματα, τι μηνύματα είναι εδώ πέρα? Τα γονίδια σας. Από το σηκώνει εδώ το πάγκρεας, το ανοσοποιητικό σας, τα θερμοκέντρα μιλάει. Αγαπάει, μισή. Την ίδια την πάστα. Την κοιτάτε την πάστα έτσι. Γιατί άδελε? Τι στο καλό έχει αυτή η πάστα? Από τη μία την αγαπάει, την άλλη τη μισή. Και ακούμε και τραγούδια γιατί τη σκότωσε γιατί την αγαπούσε. Και να ξέρετε, όταν τα αγαπάς δεν μπορείς να σκοτώσεις. Αυτό δεν ισχύει. Μπορείς να θυμώσεις, μπορείς να οργιστείς, αλλά όχι να σκοτώσεις. Αλλά έχουμε διαστρεβλωθεί ψυχή, σώμα και πνεύμα με τέτοια λάθος μηνύματα, γι' αυτό δεν μπορούμε να ακούσουμε το ένστικτό μας. Αυτό που όλα τα ζώα ακούνε. Κοιτάξτε. Μαδαγασκάρια. Αυτός ο όμορφος κύριος εδώ, με την ωραία φάτσα, δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται. Τα μάτια, μάτια, δεν φαίνεται, φατσούλα, πέρας. Αυτό ζει πάνω σε ένα οροπέδιο, αυτό το σπιτίκο στη Μαδαγασκάρη. Κάποια στιγμή το φθινόπωρο, όταν η στιγμή έρθει το υποσημειώνει, αυτός ο πληθυντικός
αποκτάει έλλειψη πρωτεΐνης, μιας συγκεκριμένης πρωτεΐνης, από τις πολλές. Και κατεβαίνει κάτω στην πεδιάδα, γιατί υπάρχει μόνο αυτός ο θάμνος που βλέπετε εδώ και αυτά τα άσπρα που είναι η καρπή του, και τρώει τους καρπούς, γιατί αυτοί οι καρποί έχουν τι? Την πρωτεΐνη που του λείπει από εκεί πέρα. Μια φορά το χρόνο αυτό. Τώρα, πού το ξέρει ο πίθηκος? Ότι έχει έλλειψη πρωτεΐνης. Πού ξέρει και αυτός ο θάμνος? Πού ξέρει πόσο να φάει, πού ξέρει να τον βρει? Είναι ερωτήματα που οι επιστήμονες δεν θέλουν να θέσουν, γιατί πρέπει να γνωρίσουν κάποιον ύστερα. Τα τρώει. Η πρωτεΐνη το αναπληρώνεται. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Σε αυτόν τον καρπό υπάρχουν και κάποιες τοξίνες που το φυτό έχει. Τρώγοντας λοιπόν τον καρπό, τρώει την πρωτεΐνη, αλλά παίρνει μαζί και τι? Τις τοξίνες. Οπότε το αίμα του γίνεται τοξικό. Τι νομίζετε ότι κάνουν αυτοί οι πίθηκοι μετά? Αυτοί οι πίθηκοι μετά πάνε στα χωριά των Ιθαγενών, φίλοι μου, και όπως εδώ μπορείτε να δείτε λίγο, κάνουν το εξής. Αυτός είναι ένας κορμός δέντρου που μόλις τον έχουν κάψει οι Ιθαγενείς. Έχει απαθρακωθεί, έχει γίνει ενεργός άνθρακας. Charcoal, το λένε στα αγγλικά, ή active Holzkohlestau, είναι στα γερμανικά. Και τι κάνουν αυτοί οι πίθηκοι εδώ? Τρώνε το ξυλοκάρβουνο. Γιατί το τρώνε, ξέρετε γιατί? Γιατί αυτή η ουσία είναι η νούμερο 1 ουσία στην ιατρική απορρόφησης τοξινών. Χρησιμοποιείται στην ιατρική σαν το νούμερο 1 σκεύασμα σε δηλητηριάσεις. Πού? Στην ευχή. Αυτά τα ζώα ξέρουν ότι έχουν δηλητηριαστεί και πάνε και τρώνε εκεί. Δεν το ξέρουν, ναι. Στα γονίδια, λένε οι επιστήμονες, να πάνε η χώρα μετάλλαξη. Το οποίο σημαίνει το γονίδιο είναι έτσι και τώρα το γονίδιο γίνεται έτσι και του λέει φάει το ξυλοκάρβουνο. Δεν ξέρετε, κάνει ο πίθηκος. Και όχι μόνο αυτό, κοιτάξτε τι κάνει ο πίθηκος. Δεν ξέρω πόσο καλά θα φανεί εδώ, σε αυτή την εικόνα. Ο ωραίος αυτός τύπος κάνει το εξής. Έχει πάρει ένα κομμάτι και το τρώει όπως μπορεί να τρώτε εσείς τη σοκολάτα. Το απολαμβάνει. Γιατί το απολαμβάνει? Γιατί είναι απόλαυση για τη ζωή του. Γιατί άμα δεν το φάει, τι θα κάνει? Θα πεθάνει από τις τοξίνες. Προσέξτε, δεν τρώει συνέχεια ξυλοκάρβουνο, γιατί έχω δώσει ομιλίες στο εξωτερικό για το ξυλοκάρβουνο και τι έχω πει? Α, είναι καλό για τις τοξίνες. Και μου λέει, δηλαδή μπορώ να τρώω κρέας και μετά να τρώω αυτό να μετάξει. Ο πίθηκος δεν θα το σκεφτεί ποτέ αυτό να σφάξει κανένα δαμάρι. Α, θα το λέω εγώ, ωραία, θα είμαι καλά. Στην ταβέρνα του μηνά. Τώρα θα πάω το ξυλοκάρβουνο. Γλούκου, γλούκου. Το κάνει γιατί είναι αναγκασμένος, γιατί δεν έχει άλλη επιλογή. Γιατί οι άνθρωποι έχουν καταστρέψει το φυσικό τους περιβάλλον και είναι αναγκασμένος να το κάνει αυτό το πράγμα. Εσείς και εγώ δεν έχουμε τέτοια ανάγκη, γιατί έχουμε ποικιλία και πληθώρα από το βασίλειο της διατροφής να κάνουμε και να έχουμε τα πιο σωστά πράγματα. Είναι η δική μας επιλογή λοιπόν. Εάν μπορούσαμε να αποκτήσουμε μια τέτοια σοφία, όπως μπορεί να έχει αυτό το ζώο, θα είχαμε γλιτώσει πολλά προβλήματα. Πριν πούμε στο θέμα, θέλουμε να δούμε κάποια πράγματα περιττικά. Ανθρώπινες ασθένειες των ζώων. Η πρώτη είναι η ασθένεια με τις τρελές αγελάδες. Όλοι έχετε ακούσει κάπως κάποτε πριν από μερικά χρόνια. Το 1986 το ξεχάσαμε όλοι σήμερα. Αυτό που δεν ξέρετε όλοι εσείς, ότι βρισκόμαστε σε μια ατομική βόμβα που σύμφωνα και γρήγορα με πολλούς επιστήμονες θα ξεσπάσει στην ανθρωπότητα, γιατί η ασθένεια των BSL που λένε των τρελών αγελάδων ή Jacobs Creutzfeldt που μεταδίδεται στους ανθρώπους παίρνει 20 με 30 χρόνια μέχρι να εκδηλωθεί. Το οποίο σημαίνει, αν από το 76 το 86 ακόμα μετά τότε μοσχαρίσιο κρέας ή καταναλώνεται γάλα αγελάδας, γιατί ο ιός περνάει μες στο γάλα, χρειάζεται μια 20 ετία μέχρι να εκδηλωθεί. Θα καταλάβετε σε λίγο καιρό. Ονομάζεται βόδης, σπογκώδης εγκεφαλοπάθεια ή BSM. Τα ζώα στα ζώα γίνονται νευρωτικά, έτσι επιθετικά. Χάνουν βάρος, υπάρχει απώλεια βάρους και έχουν πρόβλημα με το συγχρονισμό στις κινήσεις μέσα σε 2 εβδομάδες με 6 μήνες από τη στιγμή που τα συμπτώματα βρεθούν. Το 1986 170.000 αγελάδες μολύνθηκαν επίσημα, έτσι, μέχρι το 1999. 80 καινούργιες περιπτώσεις κάθε εβδομάδα αναφέρονται και πλέον στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας μέχρι αυτή τη στιγμή που βλέπετε αυτή την παρουσίαση. 80 καινούργιες περιπτώσεις κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, που μεταδίδεται σε πολλά ζώα, όπως στην αγελάδα, στις νηφίτσες, στα αλάφια, στα γουρούνια, στους πυθίκους, στα πούμα, στις κατσίκες, στα ποντίκια και στα πρόβατα.
Χαρακτηριστικά, η αιτία για την ασθένεια αυτή είναι τα prions ή πριόνες που ονομάζονται. Είναι πρωτεΐνες που υπάρχουν σε εσάς και σε μένα και χρειάζονται για να λειτουργήσει σωστά ο εγκέφαλος. Δεν είναι και βακτηρίδια ούτε ύλη. Είναι μια πρωτεΐνη μόνο, επιτίθεται στο νευρικό σύστημα, το ανοσοποιητικό σύστημα δεν της επιτίθεται και ένας λόγος, όχι δεν μπορεί να καταστρέψει, είναι επειδή εσείς ζητήσατε το ανοσοποιητικό σας σύστημα να μην καταστρέψει τα prions. Η μορφολογία της πρωτεΐνης είναι διαφορετική και φέρνει αλλαγή. Τι πάνε να πει αυτό? Προσέξτε, prions χρειαζόμαστε, έχετε και εσείς στον εγκέφαλο, γιατί κάνουν τι? Εγώ σαν σας έχουν κάνει λίγο χημεία, οργανική, ανοργανική που στην πρωτεΐνη, οι πρωτεΐνες κάνουν αυτό που λέμε fold and unfold. Ξεδίπλωμα, έχουν μια στερεοδιάταξη σε 3 διαστάσεις. Τα prions που εσείς έχετε στο κεφάλι σας και εγώ έχουν μια στερεοδιάταξη έτσι, αν μπορούμε να το πούμε απλά. Τα prions που δημιουργούν τη ζημιά έχουν μια στερεοδιάταξη έτσι. Και αυτό είναι που κάνει τη ζημιά. Το ερώτημα είναι γιατί έχει μεταλλαχθεί η στερεοδιάταξη και έχει γίνει διαφορετική. Υπάρχει λόγος, δεν έγινε κατά τύχη. Γιατί? Τι νομίζετε ότι μπορεί να άλλαξε την πρωτεΐνη αυτή? Από μόνη της δεν έγινε, κάτι υπάρχει. Η διατροφή της αγελάδας, ποιες αγελάδες προδηλώθηκαν? Οι αγελάδες στην Αγγλία. Όχι οι αγελάδες στη Νέα Ζηλανδία. Γιατί οι αγελάδες στην Αγγλία? Γιατί είναι ο αγέλαδος με την αγελάδα που δεν είναι έξω και δεν τρώνε χόρτο, αλλά τρώνε τι? Το ζωοτροφές ακούγεται πολύ όμορφο. Δεν τρώνε ζωοτροφές. Τρώνε σάρκες και ψοφίμια από άλλα ζώα. Αλεσμένα, στη σύγχρονη βιομηχανία δεν πετιέται τίποτα. Μέχρι και τα πόδια και τα φτερά από τις κότες στα κτηνοτροφία τα χρησιμοποιούνται για ζωοτροφή. Δεν πετιέται τίποτα. Και τώρα ο αγέλαδος με την αγελαδίτσα είναι 24 ώρες κλεισμένη σε ένα κλουβί. Και από μπροστά περνάει εκεί, το φύραμα. Και τι κάνουμε ο αγελάδος με την αγελαδίτσα? Σ' αρέσει αυτό που τρως? Λέει η αγελάδα, όχι. Να κάνουμε νηστεία και δεν Πάσχα. Αν να κάνουμε. Περνάει την πρώτη μέρα. Περνάει τη δεύτερη μέρα το φαΐ. Πόσες μέρες μπορεί να αντέξει μυστικός ένας άνθρωπος σε ένα ζώο? Κάποια στιγμή αρχίσει το βλέπει ωραίο. Και λέει, αγάπη μου, μαζί στη ζωή και στο θάνατο, πρέπει να το φάμε. Και το τρώει. Και είναι λογικό το prion να αλλάξει εδώ πέρα, γιατί δεν τρώει αυτό που είναι τι? Προγραμματισμένο να φάει. Εσείς και εγώ δεν είμαστε προγραμματισμένοι να τρώμε νεκρά ζώα. Τα prions είναι μολυσματικά και δεν καταστρέφονται ούτε από υγρά, να το πω έτσι, όπως λένε αντισηπτικά και όλα αυτά που χρησιμοποιούνται στην ιατρική, ούτε από την ακτινοβολία καταστρέφονται τα prions, ούτε με το αντιψύξη, ούτε με το στέρνωμα, ούτε με θερμοκρασίες μέχρι 360 βαθμούς Κελσίου. Γι' αυτό είδατε ότι τις κάνουν τις αγελάδες στην Αγγλία τι? Τις βάζαν στο κλίβανο της αγελάδας και τις καίγαν τις νεκρές. Γιατί τα prions, αυτές οι ουσίες, μέχρι και 360 βαθμούς Κελσίου δεν καταστρέφονται. Το οποίο σημαίνει όταν βράζεται ή παστεριώνεται το γάλα, που είναι στους 70 βαθμούς Κελσίου, τίποτα, περνάνε. Η ασθένεια στους ανθρώπους ονομάζεται Creutzfeldt-Jakob από τους 2 γιατρούς που την ανακάλυψαν. Ένα άλλο σύνδρομο είναι το Gerstmann-Streusel, που ονομάζεται, και μια άλλη ασθένεια είναι η Κουρού, που είναι στη Νέα Γουινέα. Ακριβώς η ίδια ασθένεια, τα ίδια συμπτώματα. Γιατί εκεί? Γιατί εκεί ήταν κανίβαλοι και τρώγανε τι? Τους νεκρούς συγγενείς τους. Τρώγανε τα μυαλά τους νεκρούς συγγενείς τους και εμφάνισαν ακριβώς την ίδια ασθένεια όπως οι αγελάδες στην Αγγλία. Το Ηνωμένο Βασίλειο απαγόρεψε την πώληση του γάλακτος το 1988 από τις μολυσμένες αγελάδες. Επίσημα σας έχουν πει ότι και άμα ρωτήσουν τους γιατρούς σας πούνε από το κρέας μόνο από την αγελάδα. Ναι ή όχι? Όχι από το γάλα. Γιατί οι Άγγλοι απαγόρεψαν και το γάλα αφού δεν μεταδίδεται? Πολύ απλά γιατί ξέρουν ότι μεταδίδεται, απλώς δεν το λένε. Γιατί θα γίνει πανικός. Και γιατί από πίσω γαλακτοβιομηχανίες τους τα δώσανε έτσι. Για να μην το πούνε. Και το γάλα πρέπει να καταστραφεί. Και η αγελάδα που παρήγαγε το γάλα. Μάρτιος 24, 1996. Οι Βρετανοί επιστήμονες τελικά αποκαλύπτουν ότι αυτή η θανατηφόρος
ασθένεια για τα ζώα μεταδίδεται στους ανθρώπους. Στην αρχή ο Μέιτζος, ο υπουργός, έλεγε μη φοβάστε και έτρωγε τα χάμπουργκερ ο ίδιος μπροστά στην τηλεόραση. Μετά από εκεί σταμάτησε να τα τρώει. Σταμάτησε να τα τρώει. Λοιπόν, 10 νεαροί Βρετανοί πεθάναν από αυτή την ασθένεια. Νέα παιδιά, έχετε δει ποτέ άνθρωπο να πεθαίνει από αυτήν την ασθένεια? Άμα ήταν το δικό σας το παιδί, που το βλέπετε σιγά σιγά να εκφυλίζεται, να είναι έτσι, τα σάλια να τρέχουν και να χάνει την επαφή με το περιβάλλον, και βλέπετε το μοναδικό σας παιδί να αργοπεθαίνει στο νοσοκομείο και να μην μπορεί κανείς να κάνει τίποτα. Θα το σκεφτείτε πολύ καλά μετά να ξαναδώσετε οτιδήποτε ζωικό στο επόμενο παιδί σας σε κάποιο γνωστό σας. Μέσος όρος ηλικίας αυτό που πεθάναν 28 χρονών. Νέοι άνθρωποι πεθαίνουν. Γιατί οι νέοι άνθρωποι πεθαίνουν περισσότερο εδώ πέρα? Γιατί τρώνε τι? McDonald's, Kentucky Fried Chicken, Goodies, και το βασικό κρέας είναι τι? Μοσχάρι και χοιρινό. Μοσχάρι και χοιρινό. Και σόγια. Ορίστε. Και σόγια, παιδιά. Καμία σχέση με τη σόγια. Είναι μεγάλος μύθος αυτός. Η σόγια είναι ο βασιλιάς των Δημητριακών, των Οσπρίων. Οι σόγια τρέφονται οι Κινέζοι εδώ και 2.000 χρόνια. Είναι μεταλλαγμένη όμως. Επειδή να κάνω μια παρένθεση, κλικ παρένθεση. Η μεταλλαγμένη σόγια κυκλοφορεί στις ΗΠΑ είναι μόνο το 80%. 80% της σόγιας είναι μεταλλαγμένη στις ΗΠΑ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Αλλά ξέρετε γιατί χρησιμοποιούν τη σόγια τη μεταλλαγμένη με το 80%? Για να ταΐσουν τα ζώα που τα τρώτε μετά εσείς. Και το 20% που δεν είναι μεταλλαγμένη τη χρησιμοποιούν για τους ανθρώπους. Άρα, μπράβο. Επίσης, πολλοί αγρότες πεθάνουν από την ασθένεια γιατί ζουν κοντά με τα ζώα. Τα συμπτώματα λοιπόν της ασθένειας αυτής. Υπάρχουν αλλαγές στην όρεξη, στο τι τρώει ο άλλος και στις συνήθειες του ύπνου. Δηλαδή παθαίνει ανυπνίες ή κοιμάται και ξαφνικά σηκώνεται. Υπάρχουν τέτοιες αναλλαγές. Δυσκολίες στη συγκέντρωση, δεν μπορεί να συγκεντρωθεί πλέον να σκεφτεί σωστά το άτομο. Υπάρχει επιβράδυση στη διαδικασία της σκέψης. Δηλαδή πριν το άτομο σκεφτόταν γρήγορα και τώρα απώλεια μνήμης. Και προσέξτε αυτό, για τα συμπτώματα είναι ίδια με την Alzheimer. Είναι ίδια με την Alzheimer και πολλοί ασθενείς που πεθαίνουν από Alzheimer στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, οι επιστήμονες ξέρετε τι φοβούνται. Δεν πεθαίνουν από Alzheimer, αλλά έχουν Jacobs Kreutzmann, την οποία δεν μπορούν να την αποδείξουν, γιατί για να αποδείξουμε την ασθένεια τι πρέπει να κάνουμε? Κρανιοτομία, να ανοίξουμε τον εγκέφαλο, να κάνουμε βιοψία. Που στους περισσότερους ασθενείς με Alzheimer όμως τους στάθουν. Το οποίο σημαίνει ότι στην Ελλάδα ένα ποσοστό πεθαίνει από Alzheimer, δεν έχει Alzheimer.